Μακάρια Παπαδόπουλε, βιώσιμη επιχειρηματικότητα. Βιώσιμες βιοτεχνίες υπάρχουν, ναι? Καταρχάς, καλημέρα σε εσένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαιρόμαστε που είμαστε εδώ. Ένα συνέδριο το οποίο είναι θεσμός 20 χρόνια και το ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι για μας είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή και να το στηρίζουμε αλλά και να είμαστε παρόντες. Αν υπάρχει βιώσιμη βιοτεχνία, μα οι βιοτεχνικές επιχειρήσεις, οι μικρές και πολύ μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, είναι αυτές που αύριο, κάποιες από αυτές, θα γίνουν μεγάλες. Ασφαλώς λοιπόν και υπάρχει βιωσιμότητα στις επιχειρήσεις αυτές και ασφαλώς θα δούμε πάρα πολλές επιχειρήσεις και να καινοτομούν και να ακολουθούν την πράσινη οικονομία και θα μου επιτρέψει να σου πω ότι μια και άκουγα προηγουμένως για την πυρηνική ενέργεια, να σου πω ότι εμείς που εκπροσωπούμε σαν επιμελητήριο το μεγαλύτερο αριθμό των ΑΠΕ, θα μου επιτρέψει να σου πω ότι η πυρηνική ενέργεια της Ελλάδος είναι αυτό που θα πάμε έξω σήμερα και θα δούμε και μας το δίνει ο Θεός και λέγεται ήλιος. Μάλλον νομίζω ότι το παράδειγμα των πυρηνικών δεν θα είναι τόσο πετυχημένο όσο θα πρέπει να μπούμε στην έννοια των μπαταριών, αυτό το μοντέλο το οποίο και άμεσα εφαρμόσιμο είναι και δεν θα έχει και καμία κοινωνική αντίδραση, γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι η λέξη πυρηνικός αντιδραστήρας, μικρός ή μεγάλος, δεν έχει μόνο οικονομικά, αλλά και κοινωνικά θέματα. Έτσι ακριβώς έτσι. Ήθελα να ρωτήσω, τι εργαλεία στήριξης έχετε για τις βιοτεχνίες προκειμένου αυτές να γίνουν πράσινες? Πώς μπορούν τα μέλη σας να βοηθηθούν μέσω του βιοτεχνικού επιμελητηρίου για να προσαρμοστούν στις νέες επιταγές που φέρει η βιώσιμη ανάπτυξη και επιχειρηματικότητα? Βλέπω με χαρά μου εδώ τον κύριο Μπεκιάρη. Ο κύριος Μπεκιάρης ξέρει πάρα πολύ καλά ότι για μας στο επιμελητήριο, αλλά και για τα μέλη μας, αυτό που κάνουμε είναι να κάνουμε έρευνες. Μέσα από αυτές τις έρευνες, λοιπόν, βλέπουμε ότι πολλές φορές οι επιχειρήσεις ακούν την πράσινη οικονομία ως μία τροχοπέδη, ως ένα εμπόδιο, ως κάτι που θα πρέπει να είναι προαπαιτούμενο για την επόμενη μέρα, αλλά είναι λίγο δύσκολο, είτε τους λείπει η τεχνογνωσία, να που έρχεται το ΕΚΕΤΑ, είτε τους λείπουν οι άνθρωποι, είτε τους λείπει η διάθεση. Σε όλα αυτά, το επιμελητήριο αποτελεί πάντα γέφυρα ανάμεσα στις επιχειρήσεις και την κεντρική κυβέρνηση. Και από τα πρώτα πράγματα που θέλουμε να εφαρμόσουμε είναι να δώσουμε την ιδέα στους νέους κυρίως βιοτέχνες. Είναι εκείνο που λέμε παλιά, δεν μπορείς να... You can't change the mind of an old dog, ας πούμε. Λοιπόν, αλλά εδώ δεν θα μάθουμε στους παλιούς τόσο, όσο στους νέους ανθρώπους που μπαίνουν και θα βάλουμε λοιπόν εκείνη την πλάτη, ώστε μαζί με θεσμούς όπως το ΕΚΕΤΑ να φέρουμε κοντά τη μικρή, πολύ μικρή επιχειρηματικότητα με τα κέντρα έρευνας, προκειμένου να τους βοηθήσουμε. Θα σου δώσω και ένα απλό παράδειγμα. Ήδη συζητάμε με μία μικρή, πολύ μικρή ζηθοποιία, και αυτό το λέω σε σένα χωρίς να σημαίνει ότι απαραίτητα θα γίνει. Τους δίνουμε το παράδειγμα, γιατί τι είναι κυκλική οικονομία, ξέρεις, και τι είναι πράσινη, είναι μια μεγάλη κουβέντα. Τους δίνουμε λοιπόν το παράδειγμα που εφαρμόζεται στο εξωτερικό, που αντί να χρησιμοποιούν μαγιά για την πύρα, παίρνουν τα ψωμιά τα οποία περισσεύουν από τους φούρνους και χρησιμοποιούν τη μαγιά του ψωμιού. Εξαιρετικό. Είναι στην Αγγλία ήδη υπάρχει αυτό το ale bread. Μην ξεχνάμε ότι στην Αγγλία η μπύρα δεν λέγεται beer, αλλά λέγεται ale. Λοιπόν, και είναι κάτι που αν τα καταφέρουμε να το εφαρμόσουμε με αυτούς, θα είναι ένα πρώτο δείγμα πώς το επιμελητήριο βοηθάει τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Έχετε αναπτύξει πάρα πολλές δράσεις γύρω από τις δεξιότητες και καταβάλλετε κάθε προσπάθεια να αναστήσετε επαγγέλματα που τείνουν να εξαφανιστούν. Προηγουμένως άκουσα επίσης να μιλάνε για ότι τα επιμελητήρια δεν έχουν κάνει ακόμα επαφή για να δούμε τις ανάγκες της αγοράς. Ναι. Αυτό δεν είναι μια πραγματικότητα. Τα επιμελητήρια είναι πάρα πολύ κοντά στην αγορά.
Εκείνο όμως που όλοι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά είναι ότι σήμερα οι ανάγκες της αγοράς είναι μεγαλύτερες και αυτό που λείπει δεν είναι μόνο προσωπικό, λείπει και εξειδικευμένο προσωπικό. Στα πλαίσια αυτής της λογικής, εμείς εκπροσωπώντας τα τεχνικά επαγγέλματα, θέλουμε να μιλήσουμε στον καθήλυνα αρμόδιο. Και επειδή βλέπω εδώ πάρα πολλές κυρίες, ο καθήλυνα αρμόδιος για την τεχνική εκπαίδευση στην Ελλάδα είναι η μάνα της κάθε οικογένειας. Όταν πείσουμε τη μάνα ότι το παιδί που έχει αξία γίνεται ένας καλός υδραυλικός, γίνεται ένας καλός ηλεκτρολόγος και δεν γίνεται καλός γιατρός, τότε αυτή η χώρα, δεν ξέρω, κάνω το σταυρό μου γιατί δεν ξέρω πότε θα είναι αυτό, τότε αυτή η χώρα θα πάει μπροστά. Τότε το brain drain δεν θα είναι οι έτοιμοι γιατροί του Απιθύτα που πηγαίνουν και δουλεύουν στη Γερμανία. Το brain drain θα είναι να μας παρακαλάν, όπως και μας παρακαλάν, όλες οι χώρες και όχι μόνο της Ευρώπης, να τους στέλνουμε καλούς, σοβαρούς και αξιόπιστους τεχνικούς, οι οποίοι θα είναι, να πω και τα δικά μου, ζαχαροπλάστες, αρτοποιοί και θα διδάσκουν σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, ας πείσουμε την Ελληνίδα μάνα ποιο είναι το μείζον πρόβλημα και όλα τα άλλα είναι εύκολα. Επιστρέψτε να σας πω, και τους ανθρώπους έχουμε και την υλικοτεχνική δύναμη έχουμε και την εμπειρία έχουμε να διδάξουμε νέα παιδιά. Μη μου θεωρούν τα καλά παιδιά αυτά των πανεπιστημίων και τα κακά παιδιά αυτά των τεχνικών σχολών. Όταν αυτό μπορέσουμε να το εξηγήσουμε, και γι' αυτό κάνουμε μια δράση τώρα, ετοιμάζουμε με συζήτηση μάλλον με την Περιφέρεια, ίσως και με το Υπουργείο Παιδείας, βιντεάκια που να δείχνουν την αξία των τεχνικών επαγγελμάτων. Να ξέρω ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος. Σκεφτείτε πόσο εύκολα βρίσκεται ένα γιατρό και σκεφτείτε πόσο εύκολα βρίσκεται ένα υδραυλικό όταν τρέχει βρύση. Θα λυθούν όλες οι απορίες.